Καλημέρα κορίτσια. Θα κάνουμε σήμερα μία πρακτική για να έχουμε ενέργεια, για να έχουμε διάθεση, για να έχουμε δυνάμεις. Πριν ξεκινήσουμε η σημερινή πρακτική, λίγο κλείστε τα μάτια σας, ίσια πλάτη, το κεφάλι. Η κορυφή του κεφαλιού κοιτάει προς τα πάνω, οι ώμοι ανεβάζουν, πηγαίνουν πίσω και τα κατεβάζουμε. Εισπνοή, εκπνοή από τη μύτη. Κάνετε σκανάρισμα όλο το σώμα σας από πάνω προς τα κάτω. Δείτε το. Μήπως κάπου θα δείτε κανένα μπλοκ, θυμηθείτε το για να κάνετε μετά εκεί εκπνοές σε αυτό το μέρος του σώματός σας, για να φύγει αυτό το μπλοκ. Θα κάνουμε μία πρακτική η οποία να θεραπεύσει ό,τι χρειάζεται να θεραπευτεί μέσα μας, να θεραπεύσει ό,τι χρειάζεται γύρω μας, να είναι όλοι ευτυχισμένοι, αγαπημένοι, υγιείς. Ας είναι έτσι. Ανοίγουμε σιγά σιγά μάτια και ξεκινάμε με την πρώτη άσκηση. Πηγαίνουμε εμείς το κεφάλι μας λίγο πιο πάνω, κάνουμε προσεκτικά, χωρίς απότομες κινήσεις. Είναι εισπνοή από τη μύτη, εδώ εκπνοή, πάμε εδώ πάλι, εισπνοή και τεντωνόμαστε. Πάμε. Εισπνοή, εκπνοή. Εισπνοή, εκπνοή. Προσεκτικά. Κάνουμε αυτή την άσκηση περίπου 1 λεπτό. Κάνουμε 2-3 ελεύθερες εισπνοές εκπνοές. Η δεύτερη άσκηση θα είναι, παίρνουμε τα χέρια μας σε γροθιές, κάνουμε, όχι σφιχτές, μαλακές. Και κάνουμε με την εισπνοή, ανοίγουμε όσο μπορούμε σήμερα, για να μην τραβήξουμε πολύ τα μυς μας, αν δεν μπορούμε να ανοίξουμε με αυτό το πλάτος. Σιγά σιγά κάνουμε εισπνοή και εκπνοή, φέρνουμε τα χέρια μας μπροστά από το στήθος, κάθε φορά αλλάζοντας. Μία είναι το αριστερό χέρι πάνω, άλλη φορά είναι το δεξί και αλλάζουμε. Αυτή είναι εκπνοή. Κάνουμε, αρχίζουμε 1-1,5 λεπτό. Και λίγο με την εκπνοή στρογγυλεύουμε την πλάτη μας. Ξεκινάμε. Εκπνοή είναι έντονη, οι κινήσεις μας είναι ομαλές. Και με την εισπνοή το στήθος τον τραβάμε προς τον ουρανό όσο μπορούμε.
Και τώρα κάνουμε εισπνοή και εκπνοή. Κλείστε τα μάτια σας, σκανάρτε το σώμα σας, νιώθετε πως η ενέργεια έχει μπει στο σώμα σας, την κίνησή της μέσα στο σώμα, πόσο πιο ανοιχτό νιώθετε το στήθος σας, πως άνοιξαν οι ώμοι σας, δεν είναι τόσο μπροστά όσο συνήθως. Τώρα νιώθετε ότι οι ώμοι πήγαν πίσω. Πολύ καλή αίσθηση είναι αυτή. Αυτή είναι η αίσθηση σιγουριάς, σταθερότητας. Είναι πολύ καλή αίσθηση για να περπατούμε με αυτή την αίσθηση στη ζωή σας. Εντάξει, πάμε στο επόμενο. Βάζουμε λίγο, εγώ βάζω ας πούμε το δεξί πόδι μπροστά, λίγο μπροστά και κάνουμε στροφές και όταν πηγαίνει το αριστερό χέρι μπροστά κάνουμε εισπνοή, με το δεξί εκπνοή. Και πάλι έντονη εκπνοή. Και στροφές πάλι κάνετε εκεί όσο μπορείτε. Σήμερα. Δεν σας είπα από την αρχή να ετοιμάσετε ένα ποτήρι ζεστό νερό, τον οποίο πίνετε μετά από κάθε άσκηση. 1-2 γουλιές είναι αρκετές. Και έτσι βοηθάμε την αποτοξίνωση του οργανισμού μας. Πάμε στην επόμενη άσκηση. Κάνουμε εισπνοή και εκπνοή. Έτσι. Όταν κάνουμε εκπνοή, λίγο η πλάτη μας λυγίζει. Κάποιοι από εσάς θα καταλάβουν πόσο κοντή έγινε η μπροστινή πλευρά του σώματος. Επειδή δεν ανοίγουμε και σιγά σιγά εμείς μας σταματάνε να έχουμε αυτή την ελαστικότητα που έχει το σώμα μας από την φύση, από την γέννησή μας. Γι' αυτό με αυτή την άσκηση εμείς πάλι προσπαθούμε να ανοίξουμε το στήθος, να ανοίξουμε το μπροστινό. Για να βελτιωθεί και η αναπνοή σας, ξεκινάει η κίνηση της λέμφου επί πάλι. 1-1,5 λεπτό. Τα πόδια λίγο λυγίζουν. Δεν χρειάζεται πολύ να λυγίζεστε, να δώσετε κατεύθυνση. Ωραία, κάντε εισπνοή, εκπνοή, κλείστε τα μάτια σας. Κλείστε τα μάτια σας, νιώστε πόση ενέργεια τώρα
ανεβαίνει και κατεβαίνει, τρέχει πάνω κάτω. Και κάντε μερικές εισπνοές, εκπνοές ελεύθερες. Και η τελευταία μας σήμερα άσκηση, αυτή είναι η σοβαρή πρακτική, που επίσης μας γεμίζει πολλή ενέργεια και απελευθερώνει από την αρνητική ενέργεια. Τα χέρια μας σαν φλιτζάνια, μπορούμε να πούμε έτσι, ναι? Σαν φλιτζάνια. Και θα ανεβάζουμε επάνω το αριστερό χέρι πάνω από το δεξί. Επειδή είμαστε γυναίκες, άντρες, ανεβάζουμε το δεξί. Και κάνουμε από το στόμα μας, από τα χείλη μας, σχήμα του γράμματος όμικρον. Και κάνουμε εισπνοή, εκπνοή από το στόμα. Και κάνουμε εισπνοή, εκπνοή. Κάνουμε περίπου 1 λεπτό. Κάνουμε εισπνοή από τη μύτη. Κρατάμε την αναπνοή. Δεν αναπνέουμε και αρχίζουμε και με τις γροθιές χτυπάμε στο κράτημα της αναπνοής, του κεφάλι μας, ελαφριά το πρόσωπο, κατεβαίνουμε στο λαιμό, πλάια και πίσω, ποτέ μπροστά, μετά χτυπάμε εδώ το στήθος, ποτέ ίδιο το στήθος, μόνο επάνω. Άμα σε κάποια φάση δεν σας φτάνει αέρας, σταματάτε, κάνετε εκπνοή, εισπνοή, πάλι κράτημα και συνεχίζετε από εκεί που σταματήσατε. Πάμε μετά το στήθος στους ώμους, χτυπάμε τα χέρια μας, περισσότερα δίνουμε εδώ το τόνο. Χτυπάμε, μην φοβάστε τα χέρια, τα πόδια μπορείτε να χτυπάτε δυνατά. Ξυπνάμε το σώμα. Πάλι εδώ και ελέμφους, όλα ξυπνάμε, τα κανάλια. Κατεβαίνουμε στα πλάινά μας, ομαλά, την περιοχή της κοιλιάς, πάμε στην πλάτη εκεί που φτάνουμε. Ομαλά, βουλγαρική χώρα, ομαλά. Και πάμε τα πόδια επίσης από πίσω, πίσω από το γόνατο, χτυπάμε έντονα. Και μετά κατεβαίνουμε, μην χτυπάτε πάνω στις αρθρώσεις και μετά το άλλο πόδι. Και μετά κάνετε εκπνοή, κλείστε τα μάτια σας, σταθείτε σε μία πόσα που μπορείτε να σταθείτε με τα κλειστά μάτια σταθερά. Ισορροπήστε την αναπνοή σας, από τη μύτη ισορροπείτε. Σκανάρτε το σώμα σας. Ευχαριστείτε τώρα τον εαυτό σας που δώσατε σε εσάς αυτά τα 10 λεπτά προσοχής. Προσοχή στον εαυτό σας, στο σώμα σας, για να το περιποιείτε, για τους δασκάλους οι οποίοι μας δώσαν αυτές τις γνώσεις. Και ας ευχηθούμε και πάλι υγεία, αγάπη, ειρήνη σε εμάς, στις οικογένειές μας, στους κοντινούς μας και σε όλο τον κόσμο. Ας είναι έτσι. Ανοίγουμε σιγά σιγά μάτια. Εγώ σας ευχαριστώ που κάνατε κάτι για τον εαυτό σας, που ήσασταν και σήμερα μαζί μου. Σας φιλώ και σας εύχομαι μία καλή
θετική, δημιουργική μέρα. Γεια!